Ναι, αλλά εγώ είδα ότι αυτός ο streamer είπε ότι έχετε μόνο ένα μέγεθος για τη ζύμη της πίτσας. Κόβεται από τα ένα, έχει πάρα πολύ ψωμί. Χάλια λέει. Δεν είπα ακριβώς αυτό. Θα σου εξηγήσω ακριβώς τι εννοούσε. Μάλλον επειδή και σε αυτό είναι μεγάλος γευσηγνώστης. Η Domino's έχει διάφορες κατηγορίες ζυμαριών. Παίζουν πάντα ρόλο τα γραμμάρια. Ας πούμε, η Jumbo που είναι η μεγαλύτερη μας έχει συγκεκριμένο αριθμό γραμμαρίων, είναι 600 τα γραμμάρια. Αυτή είναι 8 κομματιών, 12 λέγεται στο δικό μας το κωδικό, όπου είναι 8 κομματιών, είναι συγκεκριμένα τα γραμμάρια της. Δεν αφαιρούμε γραμμάρια από κάποια άλλη πίτσα για να τα προσθέσουμε. Τα μπαλάκια που φτιάχνουμε όταν παράγουμε το ζυμάρι, που το έχουμε δείξει σε άλλο βίντεο, είναι συγκεκριμένα έτοιμα ανάλογα την κάθε παρτίδα για το κάθε μέγεθος. Άρα, όταν παραγγείλεις παραδείγματος χάρη μια ιταλική ζύμη, έχουμε συγκεκριμένα γραμμάρια ώστε το ζυμάρι να βγαίνει και να δείχνει φυσικά ως ιταλικό. Σημαίνει ότι αυτός που παραγγέλνει ιταλική ζύμη επιλέγει να μην είναι πολύ ψωμωμένο. Και εμείς το σεβόμαστε απόλυτα. Δεν μπορούμε λοιπόν να πάρουμε σε μια ιταλική ζύμη ένα ζυμάρι το οποίο προορίζεται για πιο ψωμωμένο προϊόν. Παίρνουμε ακριβώς το προϊόν που είναι για την ιταλική ζύμη. Άρα για τον εξυπνούλη που πάλι έκανε τον βαθυγνώστη, λέμε λοιπόν ότι ο συγκεκριμένος δεν γνωρίζει και θέλουμε να το δείξουμε ότι δεν μπορούν να ισχύσουν αυτά που λέει. Άρα θα μπορούσε αυτήν εδώ να την κάνω και ιταλική, Η συγκεκριμένη γίνεται ιταλική μόνο σε τζάμπο μέγεθος. Είναι το ζυμάρι το οποίο όταν θα το ανοίξουμε και θα το πλατείνουμε για να μπορεί να γίνει σε μέγεθος τζάμπο, θα λεπτύνει έτσι ώστε να έχει και την εικόνα αλλά και τη γεύση μιας ιταλικής πίτσας.